Αγαπητοί συνάδελφοι, καλό προσιλητήριο τιμότητας. Αχρίαστη, πρέπει να είμαστε όλοι μια γροθιά, γνωρίζοντας ότι έχουμε ορκιστεί να υπηρετούμε την υγεία του ελληνικού λαού. Γι' αυτό καλό από αυτό το μήμα να μην εκτελεί κανείς τα νοσοκομιακά φάρμακα με το ποσοστό κέρδους του 18%. Μόνοι τους το αποφασίσαν. Μόνος τους το αποφασίσαν. Ο λόγος δεν είναι άλλος από το γεγονός ότι έχει τεκμηριωθεί πως έχοντας η Ελλάδα το παγκόσμιο ρεκόρ αριθμού φαρμακείων στον κόσμο, εάν μπει στον ολισθηρό δρόμο του ανοίγματος χιλιάδων νέων φαρμακείων με την έννοια της πόρτας, αν ανοίξουν χιλιάδες νέες πόρτες φαρμακείων, το μόνο που θα καταφέρει να κάνει σαν πρακτικό αποτέλεσμα είναι αυτό που είπε και ο κ. Λοπατατζήτης νωρίτερα, να τινάξει το σύστημα των φαρμακευτικών δαπανών στον αέρα και να καταστρέψει κάθε προσπάθεια εξορθολογισμού και περιορισμού αυτής της δαπάνης. Διότι κάθε νέος γιατρός και κάθε νέο φαρμακείο που μπαίνει στο σύστημα πιέζει ανωδικά τις δαπάνες. Αν το πούμε έτσι πολύ σχηματικά για να το καταλάβουμε, η πίτα δεν μοιράζεται σε περισσότερους, η πίτα αυξάνει. Με σειρά προσπαθειών, συνεντεύξεων, καταχωρήσεων, δημοσιευμάτων, επαφών, μελετών, τεκμηρίων, χίλια δυο πράγματα, έχετε πληροφορηθεί πολύ λίγα και έτσι έπρεπε από αυτά που έχουν γίνει. Καταφέραμε και πλέον ακούτε από πολλά κυβερνητικά χείλη να λένε ότι η πηγή για την αύξηση της φαρμακευτικής δαπάνης είναι ο γιατρός, ότι η συνταγή είναι επιταγή, ότι στο μολύβι του γιατρού στηρίζεται η αύξηση ή μείωση φαρμακευτικής δαπάνης. Αυτά είναι επιχειρήματα και ορολογία την οποία εμείς χρησιμοποιήσαμε και προς την κατεύθυνση αυτή κινηθήκαμε. Το επάγγελμα του φαρμακοποιού είναι ένα. Από αυτό θα ζήσαμε εμείς, από αυτό θα ζήσουν τα παιδιά σας
Το επάγγελμα του φαρμακοποιού είναι ένα. Από αυτό θα ζήσαμε εμείς, από αυτό θα ζήσουν τα παιδιά σας. Έχω μείνει ξεκαθαρίσει σε όλους τους τόνους και προς όλες και σε κάθε κατεύθυνση την κόκκινη γραμμή, πέραν των οποίων δεν μετακινούμεθα ούτε χιλιοστό. Μία αμφισβήτηση του ιδιοκτησιακού καθεστώτος του φαρμακείου και της κληρονομικότητας του φαρμακείου. Ο πρόεδρος σας που επί 35 συναπτά έτη σας υπηρετούσε ως απλός φαρμακοποιός για τα συμφέροντα του υλικού φαρμακείου των οικογενειών μας. Αύριο θα μου πείτε, θα με εγκαλέσετε αγαπητοί συνάδελφοι, όλο το Προεδρείο εδώ και το Πανελλήνιο, αν ανοίξει το επάγγελμά σας. Το επάγγελμα του φαρμακοποιού είναι ένα. Από αυτό θα ζήσαμε εμείς, από αυτό θα ζήσουν τα παιδιά σας